Είναι απίστευτο. Έκανα καλά. Αλλιώς θα τι κάνεις, τι είναι γλυκιά μου. Γλυκιά μου. Γλυκιά μου. Είμαι αστεία. Είμαι αστεία. Τι είναι ρε. Σκάσει ρε. Όλα τα τι είναι μωρέ. Τι είναι μωρέ. Τι είναι μωρέ. Τι είναι το ζούνι. Δεν συμφώνεις η κοιλιά. Όχι. Ακού ρε. Ακού. Θα μου του κουβάλει ακόμα. Εγώ Λένα. Το γέλιο της μάνας σου πήρε στον κόμμα. Ακρίμωνε. Τι είναι, τι είναι, τι είναι, τι είναι ρε. Τι είναι ρε. Τι είναι ρε. Μπιμπι. Μπιμπι. Μπάμπι. Μπιμπι. Μπιμπι με βόρε. Δεν πειράζει. Και αυτό κολλάει. Ναι, εσύ εγώ. Γιατί να μην κοιτάξω. Πάτα Λένα, πάτα τα χέρια Λένα, τι είναι μορφιά μου. Τι είναι μορφιά μου. Τι είναι. Ηρέμησε λίγο, θα πούμε σε λίγο. Μπορεί να μην πονάει και λίτσα και λίγο, περίμενε. Τι είναι ρε. Σου δίνει και εσένα να βλέπω ξαφνιά. Και μετά παίξτε όσο θέλετε. Ξανακάτω λίγο. Ξανακάτω λίγο να γελάσει. Τώρα που το έχω zoom. Άντε ρε. Άντε ρε. Έλα να γελάσουμε, έλα. Μαζί, με μένα. Με μένα, να γελάσουμε. Τον βλέπει γι' αυτό. Μυρί.
Aquí. Και τι φάτσα έχει εδώ, Πολύ όμορφος βγαίνει. Έχει πολύ κοντινό και είναι. Αου. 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 Ζούνι. Τι είναι ρε. Τι είναι ρε. Κοιτάς και εσύ τα κινητά εκεί.